Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Είμαι σε ένα πανέμορφο μέρος. Είμαι στο Βόλο, μία από τις ομορφότερες πόλεις της Θεσσαλίας. Και ένα από τα πιο σημαντικά λιμάνια της Ελλάδας. Κοντά και από Θεσσαλονίκη, κοντά και από Αθήνα. Μια ιδανική πρόταση για όλους μας. Πάμε να τη δούμε. Είμαι στην Παραλιακή. Όπως βλέπετε, πάρα πολλά μαγαζιά. Αξίζει να σημειώσω ότι είναι καθημερινή και δεν είναι Σαββατοκύριακο. Βλέπετε από πίσω μου τι γίνεται, έτσι. Αυτό είναι. Έτσι, Βόλος. Ο Βόλος είναι μια πανέμορφη πόλη με πάρα πολύ ωραία παραλία, οργανωμένη, με πάρκινγκ για τα αυτοκίνητα, άνετα, με θέσεις, ούτε ταλαιπωρία, ούτε τίποτα. Ο Βόλος βρίσκεται στο κέντρο σχεδόν της Ελλάδας, ανάμεσα στην πρωτεύουσα Αθήνα και τη συμπρωτεύουσα Θεσσαλονίκη. Είναι χτισμένη στους πρόποδες του Πηλίου και είναι χτισμένη στη θέση που βρισκόταν η αρχαία Ιολκός, από όπου ξεκίνησε ο Ιάσονας με την Αργό και τους συντρόφους του για την αργοναυτική εκστρατεία. Το πολεοδομικό συγκρότημα του Βόλου περιλαμβάνει τους δήμους Βόλου, Ιολκού, Εσσονίας και Νέας Ιωνίας. Για την προέλευση της ονομασίας Βόλος υπάρχουν πολλές εκδοχές, όπως ότι είναι παραφθορά του αρχαίου ονόματος Ιολκός ή προήλθε από το όνομα Φόλος, που κατά την μυθολογία ήταν πλούσιος γεωκτήμονας. Είτε προέρχεται από τη σλάβικη λέξη γκόλο, που σημαίνει γυμνός, παλακρός, είτε είναι παραφθορά της ιταλικής λέξης γκόλφο, που σημαίνει κόλπο. Ο Βόλος είναι μια πανέμορφη πόλη με πανάρχια και πλούσια ιστορία. Σήμερα ο Βόλος αποτελεί σημαντικό βιομηχανικό κέντρο, ενώ θα σας γοητεύσει με το πολεοδομικό του συγκρότημα και το τρίτο σε μέγεθος λιμάνι στην Ελλάδα. Η οικονομία της πόλης στηρίζεται στο εμπόριο, τη βιομηχανία, τη βιοτεχνία και τον τουρισμό. Επίσης, στο Βόλο βρίσκεται η έδρα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, που ιδρύθηκε το 1954 και έδωσε νέα πνοή στη πόλη. Μια σύγχρονη πόλη με πολιτιστική άνθηση, πνευματική δημιουργία που συντεριάζει αρμονικά το νεοκλασικό με το μοντέρνο. Ξεκινώντας από την Αργό, το γλυπτό σήμα κατά τετέν του Βόλου θα φτάσετε μέχρι το επιβλητικό πρώην κτίριο Παπαστράτο και από εκεί και μέχρι την Άναυρο με τα υπαίθρια γλυπτά. Στην άλλη άκρη δυσπόζει το εμβληματικό γλυπτό της Εθνικής Αντίστασης και το κεφεράκι που περνάει πάνω από τη θάλασσα. Είμαι Παραλιακή και βλέπω εδώ μια παρέα κοριτσιών. Τι κάνετε, κοριτσιά? Καλά είμαστε, εσείς? Από πού είσαστε? Είμαστε από την Κρήτη. Αχα. Από τη Μάλια και τη Χερσόνησο. Ενδιαφέρον.
Τι κάνετε εδώ? Ήρθαμε για μια βόλτα, βασικά διακοπές, Ναι. για να δούμε τον ωραίο Βόλο που έχουμε ακούσει τόσα ωραία για αυτό το Βόλο. Και πραγματικά έχω ενθουσιαστεί, είναι καταπληκτικά, μας κάνει και πολύ ωραία μέρα. Τέλεια, τέλεια. Και οι ανθρώποι από ό,τι βλέπω είναι και αυτοί πάρα πολύ καλοί. Χάρηκα που σας Βέβαια, γνώρισα. τους κριτικούς πουθενά. Παντού υπάρχουν καλοί. Αν δεν μπαινέσουμε το Χάρηκα. σπίτι μας, θα πέσουμε. Γεια σας, καλά να περάσετε. Σταθμός για τους επισκέπτες στο Πηλείο, ο Βόλος σας υποδέχεται με τσίπορο, άβρα θαλασσινή και εμπειρίες αυθεντικές. Η βόλτα στην παραλία είναι από τις πιο ωραίες βόλτες στην Ελλάδα. Σημείο συνάντηση για όλους τους βολιώτες, σημείο συνάντησης του χτες και του σήμερα. Η παραλιακή περατζάντα είναι τόσο μεγάλη όσο χρειάζεται για να σας πλανέψει. Η βόλτα μας στην παραλιακή συνεχίζεται. Είναι πανέμορφα, όπως βλέπετε κι εσείς. Στο βάτος πίσω μου είναι η εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου και από εδώ είναι το πάρκο του Αγίου Κωνσταντίνου. Και λέω να πάω μέχρι εκεί να το περπατήσω. Θα έρθετε μαζί μου? Πάμε! Γεια σας. Αν η δικιά σου κάνει νερά κι αν έχεις χάσει στα χαρτιά τον μπορεί. Hey, be happy. Άμα σε πιάσουνε με κανένα ψήλο και σε λυσάξουνε στο ξύλο, don't worry. Oh, be happy. Υπάρχουν και χειρότερα, μα θα στα πω αργότερα, don't worry. Oh, be happy. Άμα ξυπνήσεις μέσα στη φυλακή, να σε καλά, δεν σου εξηγεί κανείς. Είστε ωραίοι, παιδιά. Don't worry, oh, be happy. Και μουσικόλα στην παραλία. Δεν είναι ανάγκη Αυτά είναι. να το ξέρεις κι εσύ. Ο καιρός είναι υπέροχος. Το ξέρουν αυτοί. Ο κόσμος είναι έξω, είναι στα μαγαζιά, είναι στις καφετέριες και η ζωή κυλάει όμορφα. Σε μια γαλανή άκρη του Παγασιτικού υψώνεται ο περικαλής και ιστορικός ναός των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Πρόκειται για τρίκλητη βασιλική εκκλησία, επενδυτημένη εξωτερικά με πέτρα. Η στέγη του ναού είναι επικαλυμμένη με βυζαντινά κεραμίδια. Στην δε νότια πλευρά στέκει μεγαλόπρεπο το κοντονοστάσιο. Ο Βόλος του σήμερα. Μια πόλη φιλόξενη, ανοιχτή, γοητευτική που απλώνεται στα πόδια του Πηλείου, αγκαλιάζοντας τον Παγασιτικό κόλπο. Η αίσθηση που θα σας αφήσει δεν ξεχνιέται. Άρωμα το χτες στις παλιές γειτονιές. Ρυθμός ζωντανός που δίνουν χιλιάδες φοιτητές. Η άβρα της θάλασσας που ενώνεται με το φρέσκο αέρα του Πηλείου. Όλα αυτά δίνουν στο Βόλο ταυτότητα ξεχωριστή. Μια υπέροχη βαθιά ανάσα ομορφιάς είναι ο Βόλος, που θα σας γεμίσει ελευθεριά. Πάρα πολύ καλό. Διάφορες τυρόπιτες. Και έτσι, για πρωινό είναι ό,τι πρέπει.
πάρα πολύ ωραίο. Γεια σας! Το καφέ είναι στη παραλία. Δυστυχώς ονόματα δεν μπορώ να πω, αλλά τουλάχιστον είδατε περί τίνος πρόκειται. Ωραίος χώρος. Πάω να πιω ένα καφέ τώρα. Να πάρω μια ανάσα και συνεχίζουμε. Έτυχε, παιδιά, και πάρα πολύ ωραία μέρα σήμερα. Ηλιόλουστη, έχει 15 με 17 βαθμούς περίπου. Ό,τι πρέπει για βόλτα στην παραλία. Ο Βόλος είναι μια υπέροχη πόλη και έχει κάτι πολύ περίεργο στην ατμόσφαιρα. Συνδυάζει αρμονικά το αστικό με το επαρχιωτικό, το φοιτητικό με το διασκεδαστικό και πάντα με φόντο τη θάλασσα. Ο Βόλος παραμένει μαγευτικός, ακριβώς όπως το φανταζόμουν. Τέλεια! Εκεί και η Μπρούτζη είναι αργό, το σύμβολο της πόλης, το ύψος της εισόδου του επιβατικού λιμανιού του Βόλου, από όπου αναχωρούν τα πλοία και τα ταχύπλοα για τις ποράδες. Τώρα σας έχω μία έκπληξη, φίλοι μου. Ξέρει κανείς σας πώς φτιάχνεται η μπύρα? Εάν ναι, ευκαιρία να γνωρίσετε μια καινούργια μπύρα που φτιάχνεται εδώ στο Βόλο. Εάν δεν ξέρετε πώς φτιάχνεται, θα μάθουμε τώρα. Πάμε να επισκεφτούμε μια τοπική ζητοποιία και να δούμε όλη την διαδικασία από την αρχή και να μάθουμε πώς φτιάχνεται η μπύρα. Μείνετε μαζί μου, το θέμα είναι πολύ ενδιαφέρον. Γεια σας, φίλοι μου, σας έχω μια έκπληξη. Βρίσκομαι σε μια τοπική ζητοποιία που βγάζει φρέσκια μπύρα. Πάρα πολύ καλή μπύρα. Λέω να κάνουμε μια επίσκεψη. Τι λέτε? Πάμε. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, Βασίλη. Τι κάνεις? Είμαι καλά, εσύ? Μια χαρά είμαι και εγώ. Τι μας έχεις εδώ? Έχουμε τις 3 μπύρες που παράγουμε, οι οποίες είναι μπύρες τις οποίες βγάζουμε όλο τον χρόνο. Κατά περιόδους βγάζουμε και ακόμα μερικές ετικέτες. Αυτή τη στιγμή όμως, λόγω της περίοδου, έχουμε αυτές τις 3. Ωραία. Είδαμε το τελικό προϊόν. Πώς γίνεται όμως η μπύρα? Από τι φτιάχνεται? Η διαδικασία. Νομίζω θα έχει πολύ ενδιαφέρον να μάθουμε 2 πράγματα. Πώς γίνεται αυτή η ωραία μπύρα που πίνουμε το καλοκαίρι, παγωμένη στη θάλασσα και όχι μόνο. Πάμε. Είμαστε στο ζυθοποιείο της Local Streets, στο Βόλο, και θα δείξουμε όλα τα βήματα για να κάνουμε μια σωστή και ποιοτική μπύρα. Την προηγούμενη μέρα χρησιμοποιούμε τη δεξαμενή ζεστού νερού, η οποία είναι αυτή εδώ, είναι 2.500 λίτρων, στην οποία ρίχνουμε νερό, ζεσταίνουμε νερό, αφού πρώτα βέβαια το επεξεργαστούμε. Η επεξεργασία γίνεται γιατί το προφίλ νερού κάθε μπύρας είναι διαφορετικό. Στη συνέχεια, αφού αυτή η δεξαμενή είναι έτοιμη, την επόμενη μέρα ζεσταίνουμε το νερό σε κάποια συγκεκριμένη θερμοκρασία και τη μεταφέρουμε στο ζυθοβραστήριο, το brew house που λένε. Εμείς χρησιμοποιούμε ζυθοβραστήριο με 3 δεξαμενές. Αφού γίνει ο βρασμός της μπύρας στους 100 βαθμούς, στη συνέχεια ρίχνουμε το λυκίσκο. Ο λυκίσκος δίνει ουσιαστικά τα αρώματα και την πικράδα της μπύρας και στη συνέχεια γίνεται η ψήξη της μπύρας. Το οδηγούμε σε αυτές τις δεξαμενές εδώ, δεξαμενές ζύμωσης, όπως λέει και το όνομα, γίνεται ουσιαστικά η ζύμωση προσθέτοντας μαγιά, η οποία μαγιά είναι ζωντανός οργανισμός, ουσιαστικά μετατρέπει τα ζάχαρα
σε αλκοόλ και διοξείδιο του άνθρακα. Εμείς έχουμε αυτή εδώ τη συστοιχεία από τις δεξαμενές. Εδώ γίνεται η ζύμωση και τη ζύμωση την παρακολουθούμε από το control box. Άλλες ηθοποιίες έχουν άλλα μέσα. Από το οποίο control box μπορούμε να δούμε σε όλες τις δεξαμενές, να δούμε τις θερμοκρασίες και με τα μανόμετρα να παρακολουθήσουμε τις πιέσεις. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, μεταξύ 25 ημερών ως ένα μήνα, ως 40 ημέρες, έχουμε πλέον το τελικό προϊόν, το οποίο μεταφέρεται στη δεξαμενή η οποία είναι ογκομετρημένη, το οποίο είναι το τελικό προϊόν και το οποίο εμφιαλώνουμε. Η εμφιαλωτική μηχανή ακολουθεί, όπου συσκευάζεται το τελικό προϊόν και έχουμε τις μπύρες τις οποίες όλοι πίνουμε. Έτσι, μια απλή συμβουλή για αυτούς που πίνουν και ευχαριστιούνται την μπύρα τη φρέσκια είναι να την κρατάνε στο ψυγείο σε όρθια στάση και να πίνουν και να ευχαριστιούνται. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε μια μικρή παρουσίαση της τρεις μπύρες μας, ξεκινώντας ανάποδα από το καιρό, την πιο καλοκαιρινή, η οποία είναι η Βάρης. Έτσι κάνουμε το σερβίρισμα, λοιπόν, και στο τέλος τη χαϊδεύουμε για να κάνει τον αφρό, ας πούμε, και όταν τελειώσει. Σε μεγαλύτερο ποτήρι βέβαια, αυτό εδώ είναι μικρό το ποτήρι μας. Λοιπόν, αυτή έχει αυτό το χρώμα το οποίο είναι πιο λευκό. Όλες οι σταρένιες μπύρες είναι πιο ασπρίζουν περισσότερο. Στη συνέχεια έχουμε τη χειμερινή μπύρα, η οποία είναι η Pale Ale, η οποία βγαίνει σε 3,30. Αυτή έχει dry hopping που λένε, δηλαδή τι θα πει dry hopping, είναι ρίχνουμε πλέον λυκίσκο, εκτός από τη βράση που είπαμε πριν, ρίχνουμε λυκίσκο και κατά τη διάρκεια της ζύμωσης. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η Pale Ale. Υπόψη ότι οι ales είναι και οι δύο, βλέπουμε ότι υπάρχει μια διαφορά χρώματος, είναι πιο σκούρα μπύρα. Το χρώμα δεν παίζει βέβαια τόσο ρόλο στην μπύρα, παίζει ρόλο μόνο τι βίνη χρησιμοποιείς. Ο τύπος της μπύρας δεν καθορίζεται από το χρώμα. Και στο τέλος έχουμε την αυαρχίδα μας, η οποία είναι η Pils. Έτσι, αυτή έχει τη μεγαλύτερη κατανάλωση. Είναι μπύρα για όλο τον χρόνο, πίνεται ιδιαίτερα στα εστιατόρια και στα τσιπουράδικα εδώ στο Βόλο για να σβήνουν το τσίπουρο, η οποία έχει ένα ενδιάμεσο χρώμα, όπως βλέπουμε, είναι αυτό το χρώμα, κατά σειρά σκουροχρωμίας. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση, Δημήτρη. Να είσαι καλά, Βασίλη, και εγώ ευχαριστώ. Έτσι είναι τα ζητοβία. Κάπως έτσι φτιάχνεται και η μπύρα. Ελπίζω να πήρατε μια ιδέα και να ήταν ενδιαφέρον το βιντεάκι αυτό. Για μένα ήταν. Συνεχίζουμε. Ποιος είναι ο σκοπός της επίσκεψής μου στο Βόλο? Θέλω να πάω στα χωριά των Πελίων, να κάνουμε μια εξερεύνηση και εκεί. Έχω ακούσει ότι στο Πήλιο είναι πανέμορφο. Οπότε φεύγουμε για Πήλιο. Πάμε. Η πόλη του Βόλου δεσπόζει στο σύγχρονο τοπίο της περιοχής. Η επέκταση του πολεοδομικού συγχωρτήματος του Βόλου οδήγησε στην ενσωμάτωση των χωριών που βρίσκονταν στις βορειοδυτικές υπόρειες στο Πηλίο, όπως η Ανακασιά και ο Άνω Βόλος, με αποτέλεσμα τη δημιουργία μιας σχεδόν συνεχούς οικιστικής ζώνης που περιλαμβάνει και χωριά του κεντρικού Πηλίου, που βρίσκονται ψηλότερα, όπως η Μακρινίτσα και η Πορταριά. Το Πήλιο είναι βουνό στο νομό Μαγνησίας, δίπλα στην πόλη του Βόλου, με ύψος 1624 μέτρα. Έχω σταματήσει εδώ σε ένα μπαλκόνι, να το πω έτσι, με πολύ ωραία θέα. Καθώς πηγαίνω στην Πορταριά και μετά στη Μακρινίτσα. Εκεί είναι ο ξενώνας που θα μείνω απόψε.
Χωρισμένο σε δυτικό, κεντρικό, ανατολικό και νότιο, το Πήλιο φημίζεται για τα γραφικά και κουκλίστικα χωριά που είναι χτισμένα στις πλαγιές του. Σε αυτές δεσπόζουν τα χαρακτηριστικά κτίσματα πηλαιορίτικης αρχιτεκτονικής, βουτυγμένα στην καταπράσινη και πανέμορφη φύση του βουνού των Κεντάβρων. Σύμφωνα με τη μυθολογία, μάλιστα, οι 12 θεοί του Ολύμπου το είχαν επιλέξει ως την θερινή τους κατοικία. Το χωριό Πορταριά είναι ένα από τα πιο γνωστά χωριά του Πηλίου και το πιο κοντινό στο Βόλο. Απέχει περίπου 15 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα της Μαγνησίας και είναι το πρώτο χωριό που συναντάμε στη διαδρομή μας. Το Πήλιο συγκεντρώνει αρκετούς επισκέπτες, τόσο τους χειμερινούς όσο και τους καλοκαιρινούς μήνες. Το χειμώνα προτιμάται από όσους επιθυμούν να απολαύσουν το πανέμορφο βουνό και το καθαρό αέρα. Το χιόνι, να κάνουν σκι, να περάσουν χρόνο στη φύση. Ενώ το καλοκαίρι, οι παρατηριστές απολαμβάνουν τις πανέμορφες παραλίες του Πηλίου για κολύμπι, ρακέτες, θαλάσσιες σπορ, πεζοπορία κτλ. Έχω φτάσει Μακρινίτσα. Έχω παρκάρει σε ένα πάρκινγκ εδώ που έχει πριν το χωριό, διότι δεν έχει πάρκινγκ μέσα στο χωριό. Παρκάρεις απ' έξω και μετά πηγαίνεις στο ξενώνα ή στο ξενοδοχείο σου. Ο δρόμος ήταν πολύ καλός. Η απόσταση από η απόσταση από το Βόλο περίπου στα 20 λεπτά. Ο δρόμος προς τη Πορταριά είναι πολύ καλύτερος από τον άλλον δρόμο και Πορταριά Μακρινίτσα είναι 2 χιλιόμετρα. Οπότε πάμε στο ξενοδοχείο τώρα. Η ιστορική Μακρινίτσα είναι ένας διατηρηταίος οικισμός, μιας και κατάφερε να διατηρήσει ανολύατα τα παραδοσιακά αρχιτεκτονικά του στοιχεία και σήμερα αποτελεί ένα από τα χαρακτηριστικότερα δείγματα της πηλαιορίτικης αρχιτεκτονικής, με τα όμορφα αρχοντικά, τα λιτόχτιστα σπίτια και καλδερίμια, τις περίτεχνες βρύσεις και τα πέτρινα γεφύρια. Η Μακρινίτσα είναι γνωστή και ως το μπαλκόνι το Πηλίου. Λοιπόν, κάπου εδώ προς τα πάνω πρέπει να είναι και το ξενοδοχείο. Λοιπόν, έφτασα. Αυτός είναι ο ξενώνας που θα με φιλοξενήσει. Μακρινίτσα Suites 1822. Και ασανσέρ παρακαλώ. Έχει και σκαλίτσες. Πάμε όμως εμείς με το ασανσέρ τώρα να γνωρίσουμε τους ανθρώπους και θα λέμε. Φτάσαμε. Κλείνω τώρα γιατί έχει λίγες σκαλίτσες να ανέβω. Πιστεύω πως πάω καλά. Γεια σας. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Μια χαρά, Εγώ είμαι ο Βασίλης από το Vlog. Λοιπόν, το βρήκα. Ρεσιψιόν εδώ. Κάνουμε check-in και τα λέμε σε λιγάκι. Ο χώρος είναι υπέροχος. Είμαι μπροστά στο δωμάτιο. Πάμε να το δούμε. Κάτι λέγεται. Wow. Απίστευτο. Τζάκι. Σαλονάκι. Τηλεορασούλα εδώ βλέπω. Κρεβατοκάμερα.
ταβάνι, ξύλο, μπάνιο. Εδώ στη Μακρινίτσα Suite 1822 είχαν την καλοσύνη να μου παραχωρήσουν τη σουίτα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι όλα τέλεια, το δωμάτιο είναι πανέμορφο, δεν έχω λόγια. Τακτοποιητικά εδώ στη Μακρινίτσα Suites 1822 είναι το ξενοδοχείο που με φιλοξενεί. Η ατμόσφαιρα είναι καταπληκτική. Προσπάθησα εδώ, μάλλον δεν προσπάθησα, το άναψα το τζάκι εδώ. Θα κάνουμε λίγο ξεκούραση και μετά ξεκινάμε να εξερευνήσουμε την περιοχή.